Τι γίνεται, παιδιά? Είμαι ο Σπύρος και σήμερα θα κάνουμε ένα reacting βίντεο που θα είναι νομίζω 3 βίντεο, κάτι τέτοιο. Και το πρώτο βίντεο που θα κάνουμε react είναι στο Grizzly Bear εναντίον ποδηλάτου. Grizzly Bear είναι η καφέ αρκούδα εναντίον του ποδηλάτου, όσοι δεν ξέρετε αγγλικά. Γι' αυτό ας αρχίσουμε. Καλά μέχρι τώρα. Ο τύπος φόρεσε το κράνος του, είναι έτοιμος για ποδήλατο. Τρέχα ρε, τρέχα! Α, τρέχει και εγώ να έρχομαι έτσι. Ο άλλος να τρέχει έτσι με το ποδήλατο να αγκαζώνει ρε φίλε, για να μην την αρκούδα θα γυρίσει καθόλου. Τρέχα μεγάλε. Λοιπόν, συνεχίζω. Τρέχει λοιπόν ο φίλος μας, τρέχει. Νομίζω έχει προσπεράσει την αρκούδα, δεν είμαι σίγουρος. Νομίζω την πέρασε, όχι, ναι την πέρασε. Γιατί πριν λίγο τον είχε περάσει η αρκούδα. Λοιπόν, αυτός ο τύπος έκανε την πλαγία και βγήκε από το ποδήλατο. Λοιπόν, πήγε να πάρει το ποδήλατο, ξέρω εγώ τι να κάνεις. Λοιπόν, επόμενο βίντεο. Λοιπόν, το επόμενο βιντεάκι μας είναι skydiving. Είναι ένας τύπος που πήγε να πηδήξει με ένα αλεξίπτωτο και κάτι έγινε, πανικοβλήθηκε ότι πας, δεν ξέρω τι έγινε και κοιτάξτε τι έγινε. Μια χαρά μέχρι τώρα. Αντί να βγάλω τη διαφήμιση γιατί δεν μου πάει. Έτσι πας. Τι μάλλον αυτή τώρα λέει από εκεί θα πηδήξουμε. Πας καλά. Πας καλά. Εγώ δεν πηδώ από εκεί. Κοίτα. Να, θα σας μεταφράσω. Α, λάκες πρέπει να σας να πηδήξει από εδώ. Ναι, υπάρχουν τάκους κάτω. Ξέρω, υπάρχουν κάτω τάκους. Έτσι, στην άγκυρα. Τρέχα, έλα, δεν φοβάσαι ρε. Τάφος. Εντερέως ότι πας. What the fuck, τι έκανε αυτό. Πάμε καλά. Έχανε τίποτα. Έλα ρε φίλε, ξύπνα. Εντάξει, ευτυχώς που είχε τον άλλον, αλλιώς ούτε κι εγώ θα ξέρω τι έκανε. Γι' αυτό ποτέ δεν πας με έναν ηλίθιο να κάνεις skydiving, ok? Να το θυμάσαι αυτό. Επόμενο βίντεο. Α, παιδιά, μου τους πάει τα νεύρα αυτό. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε
έφηβους Okay. που Okay. Okay. Wow. είναι σε μια... Oh my god. Okay. σε κάτι σαν τρενάκι και ένας από αυτούς νομίζω θα, και καλά θα λιποθυμήσει 2 φορές, νομίζω αυτός εδώ, με ο άντρας, γιατί οι άλλοι είναι πολύ ψύχρεμοι. Safety purposes. His back. Okay. Well. Holy smokes! Okay, alright, okay. Okay, that was so bad. Είναι πολύ φαίει. Okay, oh my god, upside down! You said it didn't go upside down! You said Πολύ it didn't go φαίει upside είναι down! αυτός ο τύπος. How do I get it down? Okay, sorry, so that wasn't so bad, was it? Holy oh my god! Like this! Oh no, I get it! Oh, you guys do this on purpose. Okay, my legs, I lost feeling in them, okay? It's okay. I'm still laughing! Oh my god! Well, okay, Κοιτάξτε ρε φίλε, στην αρχή λέω παιδιά ξεγώνω, δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο παιδιά. Δεν μπορώ. Έτσι ξεπιστιάει μετά από λίγο. Είμαι φοβερός, ξέρω εγώ κάτι τέτοια. Δεν μπορεί. Is that pretty cool? Giles, are you still with us? Yes, no, it's just a question while you're strapped in. If you'd like to do one more, it's only $10 each. Strap in. Let's do it again. Let's do it again. Let's do it again. Let's do it again. Charge it on the car, baby. Τι άλλο να δούμε για τελευταίο, να δούμε αυτό εδώ. Να δούμε αυτό εδώ. Chill everyone together. Hey, what's the reason? Το περσονάζι είναι πολύ. Αυτό είναι το τελευταίο βίντεο που αυτό θα λέω. Τι έπανε αυτό? Καλό. Λοιπόν, με λίγα λόγια. Πήγε με τη γριά να κάνει skydiving. Αυτή γλίστρωσε, ξέρω εγώ, ένας θεός. Δεν ξέρω αν την έπιασε ή όχι. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.